Εγώ δεν έχω ούτε από τη real life, ξέρω, ούτε από influencer. Να μην συμπαθώ. Ξέρω εγώ, δεν έχουμε κανένα πει. Με ποιον σελέπ... Με ποιον σελέπ θα έκανε φασάμα. Φασάμα, σίγουρα φασάμα. Με ποιον celebrity θα φασωνώσουν. Ωραία, για να σου πω εγώ. Έναν από αυτούς. Έναν από αυτούς. Τώρα δεν θυμάμαι τα ονόματά του. Εγώ Τύπου, περίμενα. Αυτό πώς θα ανέβει εδώ πέρα, δεν μπορώ να το πω κιόλας. Ωραία, για μένα. Ωραία, για σένα. Celebrity που δεν θα λέει. Να το πω να πω όνομα, αν θέλει. Ποιον θα ήθελες. Ναι. Άρα αυτό που μου είπες, τι να πω. Δεν το ξέρω τώρα. Δεν ξέρεις. Περίμενε. Για μένα πρέπει να πει. Ναι, λοιπόν, με το σαμπάνι ξέρω θα σ' άρεσε. Κράσπι. Εντάξει. Είναι με ένας κούκλος, αλλά Ναι, αλλά- είναι celebrity Ναι. τραγουδιστής. Πιο χαρακτηριστικό βρίσκει, πιο ελκυστικό σε κάποιον. Της αρέσει σε κάποιον και του αρέσει εμένα σε κάποιον. Εσύ πιστεύω να είναι έτσι λίγο fuckboy, σε χαρακτηριστικό, να είναι έτσι λίγο, να έχει ωραία χέρια. Ωραία, πάρα τώρα. Το πέτυχα. Ναι, αλλά fluffy hair, φαρδιά τζιν, έτσι λίγο κάνας. Φιλαράκι. Οκ. Ναι, ένα μήνυμα δεν ξέρεις εσύ, αγόρι μου, δεν ξέρεις. Χεράκια δεν έχεις. Εντάξει, κάσε. Μην το βρεις. Εσύ θα πω τι σ' αρέσει. Θα πω τι σ' αρέσει, ξέρω εγώ, όλος να είναι... Να νιώσει την προστασία του, ξέρω εγώ. Καλοταχυθός, Ναι. έτσι μεγαλόσωμος, ξέρω εγώ. Ένα πράγμα είναι το αγαπημένο μου πράγμα να μου το κάνουν. Που αν μου το κάνει κάποιος και να μην μ' Να αρέσει σου βάλει τόσο. το χέρι στη μέση. Όχι, δεν είναι κίνηση, είναι λεπτικό. Να σου κάνουν κουπιμέντα. Ναι. Είναι το αγαπημένο μου πράγμα. Ω, Αλλά όχι σε πολύ όμορφη, χαίστηκα. Θέλω κάτι πιο συγκεκριμένο. Ναι. Τι σ' αρέσει. Νιώθω σαν τη Μαρία την Πεταγιώτησα με αυτό το πράγμα. Μεταγιώτο, δεν ξέρεις για να πει. Τι λέγαμε τώρα. Πότε είπε το μεγαλύτερο της ψεματάκι. Εγώ δεν λέω συχνά να σου πει. Εσύ λες συχνά. Πλέον όχι, αλλά στο λίγιο που μου έλεγα. Μα τι είναι το kiss. Ελένη, πώς έχεις τόσο μακρύ μαλλί. Πώς έχω τόσο μακρύ μαλλί. Υποτίθεται πέρυσι το είχα κόψει καλά. Τώρα δεν μακράνε. Ξέρω, νομίζω ότι όντως, δεν κάνω τίποτα από περιοχή. Θέλω ζω 2 φορές τη βδομάδα και δεν το ισιώνω. Δεν το ισιώνεις, τώρα δεν είναι ίσιο. Δεν το βλέπεις ισιωμένο. Ναι. Το μαλλί μου έτσι, κανονικά. Έχουμε σε μαλλί φάση. Ναι. Ναι, Το σιώνω μόνο όταν θέλω κάτι πολύ. Δηλαδή, επειδή δεν βγαίνω και πολύ συχνά, όταν βγω το ισιώσω, ας πούμε. Μα πες ποιο ήταν το μεγαλύτερο Τώρα δεν μπορώ να το πω το λόγο. Ποτά όχι. Αλήθεια! Ακολουθεί, έχω πατήσει κανένα σύνδεση. Ακολουθεί.
Είναι κούκλα. Έκανε τώρα συνεργασία με αυτήν. Του Ρόξη. Μπράβο! Μαλάκα, πάρα πολύ όμορφη είναι. Ναι. Μπρο, είναι κούκλα. Κούκλα είναι. Από εδώ είναι. Ναι. Α, αυτό καλό. Όπου, μια κούκλα. Α! Μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Τι κάτσε. Αυτό εδώ. Βέβαια απαλήθηκε, οπότε πλέον δεν το κρατώ και δεν το έχω σε βάρος, γιατί Τι έχεις πει. εξ αρχής όχι, μετά ναι. Α. Και εγώ είχα κάνει κάτι τέτοιο. Παρόμοιο. Βασικά, εγώ της το είχα πει. Βασικά το έμαθα γιατί το αρνήθηκα και μετά το είπα. Εγώ, μαλακία που είχα κάνει στο Λύκειο εκεί, αυτό με την κοπέλα στο σπίτι, είναι ότι, και το έχω μεταγιώσει πάρα πολύ, είχα κάνει με αυτό το παιδί που είχε κάνει δύο φάσεις παλιά, ξέρω εγώ, και μετά είχα κάνει αυτό και απλά της έλεγα, ξέρω εγώ, ότι δεν έχω κάνει, με της είχα πει ότι της το είχα πει ξεκάθαρα ότι δεν έχω κάνει μαζί, μετά ξαβρήκαμε εκείνη και μετά είχα πει, ξέρω εγώ, ότι της έλεγα, είναι θα την κορδεύω μπροστά στα μούτρα της, και έλεγα, όχι, δεν το έχω κάνει, ξέρω εγώ, δεν το ξανάκανα. Είπα ότι δεν το ξανάκανα, γιατί της είχα πει ότι το έχω κάνει, το είπα κατευθείαν. Αλλά έλεγα, ξέρω εγώ, δεν το έχω ξανακάνει. Επειδή τον ήθελα πιστό, αλλά ήθελα και τη φίλη μου. Και δεν ήξερα πώς θα το διαχειριστώ, γιατί ήμουν και πιο μικρή. Και ήθελα και τον έναν στη ζωή μου και την είναι φίλη μου. Οπότε δεν μπορούσα να το διαχειριστώ, πρέπει αναγκαστικά να το ξέρω και το έχουμε διάσει. Ναι. Ποιο είναι το πιο cringe πράγμα που έχει. Εδώ, ποιο είναι το μεγαλύτερο φέλη στη σχέση. Το μεγαλύτερο φέλη στη σχέση δεν το έχουμε πει, είμαστε εδώ. Τα είπαμε ρε, αυτό τώρα λέγαμε ποιο είναι το πιο μεγάλο ψευδάκι της. Ποιο είναι το πιο cringe πράγμα που έχει κάνει για κάποιον που της άρεσε. Εγώ έχω κάνει το είναι. Δεν είναι πεις εδώ σίγουρα. Δεν ξέρω μπορώ να το πω εδώ, μόνο το έχω πει σε ένα. Μην το πει! Μου αποκλείεται! Αυτό νομίζω είναι. Δεν το έκανα ξέρω όμως. και κάτι άλλο. Δεν το έκανα όμως. Ναι, αλλά η σκέψη μετράει. Εντάξει, άμα είναι και στη σκέψη, ξέρω, μετράει και Ωραία. αίσθημα. Εμένα τώρα δεν ξέρω ποιο cringe που έχω κάνει.